Και φιλοξενούμε στην εκπομπή δύο γιατρούς. Η ειδικότητά τους είναι στοματική, γναθοπροσωπική χειρούργοι. Ζωή Νικόλα και Ελευθέριος Καλημέρας μαζί μας μέσω Skype. Καλό σας μεσημέρι. Σας ευχαριστούμε που ανταποκριθήκατε στην πρόσκλησή μας. Κυρία Νικολάου. Καλό μεσημέρι. Καλό σας μεσημέρι. Λοιπόν, και ο κύριος Καλημέρας μας ακούει. Λοιπόν, πρωτοποριακή επέμβαση για τα ιατρικά δρόμενα της Κύπρου. Κυρία Νικολάου, θα θέλατε να μας πείτε λίγο σε τι αφορούσε καταρχάς η ασθένεια που είχε ο ασθενής και να δούμε και λίγο τι έγινε με αυτή την πρωτοποριακή επέμβαση. Λοιπόν, να σας καλησπερίσουμε εσάς και τους τηλεθεατές και να σας ευχαριστήσουμε για την πρόσκληση. Πρόκειται για μια επέμβαση σε έναν 37χρονο σχετικά νεαρό κύριον από την Τινησία, ο οποίος είναι μόνιμος κάτοικος Κύπρου. Ο ασθενής αυτός είχε υποβληθεί προπενταετία σε αφαίρεση όγκου από την κάτω γνάθων, ο οποίος ήταν καλοήθης και είχε να αποκατασταθεί με μία μπλάκα οστεοσύνθεσης. Στην πορεία, ο όγκος αυτός έχει μεταλλαχθεί σε καρκίνο, οστεοσάρκωμα, που είναι μια πολύ σπάνια ασθένεια που μπορεί να εμφανιστεί στην κάτω γνάθο και χρήζε αφαίρεση του όγκου και αντικατάσταση της γνάθου. Τώρα, το πρωτοποριακό σε αυτήν την επέμβαση, γιατί σίγουρα έχει γίνει ξανά αφαίρεση γνάθου, σίγουρα έχει ξαναχρησιμοποιηθεί αγγιούμενος κρυμνός για αντικατάσταση του οστού, σίγουρα έχουν ξαναγίνει τέτοιες επεμβάσεις. Το πρωτοποριακό όμως σε αυτή, θα ήθελα να εστιάσουμε εδώ και να δούμε την πλάκα οστεοσύνθεσης που είχε χρησιμοποιηθεί στην προηγούμενη επέμβαση, για να μπορούμε να κάνουμε σύγκριση με το τι έχει γίνει τώρα. Και επανέρχομαι, το πρωτοποριακό της επέμβασης ήταν ότι είχαμε χρησιμοποιήσει την τεχνολογία και τη δυνατότητα της τρισδιάστατης απεικόνησης, της δυνατότητας εκτύπωσης μοντέλων και κατασκευής εξατομικευμένων εμφυτευμάτων. Οπότε η επέμβαση αυτή ονομάζεται 3 σε 1 για ποιο λόγο? Γιατί μπορεί να γίνει η αφαίρεση του όγκου και η άμεση τοποθέτηση του εξατομικευμένου εμφυτεύματος που έχει γίνει για το συγκεκριμένο ασθενή με τη χρήση οστού από το πόδι στη συγκεκριμένη περίπτωση αγγιούμενου κρυμνού, και ταυτόχρονα το εμφύτευμα θέτει τις υποδοχές για να μπορέσει ο ασθενής άμεσα να βάλει δόντια. Μάλιστα. Λοιπόν, και να πούμε ότι έγινε εκεί στο Κυπριακό Κέντρο Στοματικής και Γναθοπροσωπικής Χειρουργικής, κυρία Νικολάου, και αντιλαμβάνομαι συμμετείχαν πολλοί γιατροί, πολλές ειδικότητες. Η επέμβαση αυτή έχει γίνει στο Mediterranean, στο νοσοκομείο Mediterranean, εκεί χειρουργούμε, και η ομάδα μας που έχετε αναφέρει είναι ομάδα γιατρών. Λοιπόν, στην επέμβαση αυτή είχαν συμμετέχει, εκτός από τον συνάδελφο, τον κύριο Καλημέρα, ο γιατρός ο Ανδρέας ο Παναγιώτου, ο οποίος πήρε τον αγγιούμενο κρυμνό, και ο αγγιοχειρουργός κύριος Τριαντάφυλλος Γιαννακόπουλος. Τώρα, για την διενέργεια αυτών των επεμβάσεων απαιτείται οπωσδήποτε ένα νοσοκομείο με την απαιτούμενη υποδομή και εξοπλισμό, τόσο σε ανθρώπινο δυναμικό, όσο και σε μηχανήματα και σε εργαλεία. Ναι. Λοιπόν, κύριε Καλημέρα, αντιλαμβάνομαι έγινε ένα χειρουργείο, ενώ παλαιότερα ενδεχομένως για τέτοιο σπάνιο περιστατικό θα γίνονταν πολλαπλά χειρουργεία για μεγάλο χρονικό διάστημα. Ακριβώς. Το πρωτοπόρο σε αυτή την περίπτωση ασθενούς ήταν ότι έγινε ένα χειρουργείο, όπως είπε και η δόκτωρ Νικολάου, με προοπτική και άμεσης αποκατάστασης οδοντικής, όχι μόνο λειτουργικής, ενώ όντως παλαιότερα θα χρειαζόταν αποκατάσταση σε 2 και 3 χειρουργεία. Το πιο σημαντικό όμως είναι ότι αυτό το χειρουργείο, εφόσον πάει καλά, και ευτυχώς πήγε άμεσα με χειρουργικά καλά, δίνει την δυνατότητα στον ασθενή να μπει άμεσα και στις επόμενες θεραπείες, δηλαδή τυχόν χημειοθεραπείες ή ακτινοβολίες. Δηλαδή έχει αυτό το πλεονέκτημα ότι δίνει τη δυνατότητα να έχουμε την συνεπικουρία και των άλλων ειδικοτήτων που χρειάζονται για τη θεραπεία του συγκεκριμένου καρκίνου.
Μάλιστα. Χωρίς να περιμένουμε δηλαδή μακροχρόνια επούλωση, δεύτερο χειρουργείο, τρίτο χειρουργείο, ο ασθενής έγκαιρα, γιατί η έγκαιρη αντιμετώπιση του καρκίνου είναι και η καλύτερη. Ναι. Σαφέστατα. Αλλά και ο ίδιος ο ασθενής να μην ταλαιπωρείται με πολλαπλά χειρουργεία και πέτυχε μία εγχείρηση και όλα τα σχετικά και σε μεγάλο χρονικό διάστημα. Ο σκοπός της ογκοχειρουργικής είναι ο ασθενής να έχει και μία ποιότητα ζωής, αλλά και ένα προσδόκιμο ζωής. Πράγμα το οποίο με τη συγκεκριμένη τεχνική το επιτυχάνουμε. Διότι φανταστείτε, μιλάμε για μια τεράστια μάζα καρκίνου, η οποία επαπειλεί την αναπνευστική οδό, επαπειλεί την κατάπωση. Δηλαδή είναι επικίνδυνη από μόνη της. Επομένως, εδώ σκεφτόμαστε και μια περιοχή η οποία έχει να κάνει άμεσα με ζωτικές λειτουργίες, τις οποίες πρέπει να επαναφέρουμε σε λειτουργική κατάσταση. Πρώτη φορά έγινε στην Κύπρο. Ναι, πρώτη φορά έγινε στην Κύπρο και με μια μικρή επιφύλαξη τολμώ να πω ότι η πρώτη φορά έγινε στον ευρύτερο ελληνικό χώρο. Μάλιστα. Είναι σπάνιο περιστατικό, όμως υπάρχουν τέτοια περιστατικά τα οποία αποστέλλοντας στο εξωτερικό, ενώ τώρα υπάρχει ευκαιρία, αντιλαμβάνομαι, η Κύπρος να βρεθεί στον χάρτη όσον αφορά τέτοιου είδους επεμβάσεις. Ναι, σαφέστατα, γιατί αυτή τη στιγμή υπάρχει μια ομάδα ανθρώπων, η οποία δεν είναι μόνο οι πρωταγωνιστές στο χειρουργείο που ανέφερε και η Δ. Ζωή Νικολάου. Η προετοιμασία ξεκινάει πρώτα απ' όλα χρησιμοποιώντας την τεχνολογία που αυτή τη στιγμή υπάρχει στην Κύπρο. Υπάρχει η δυνατότητα της τρισδιάστατης απεικόνησης. Ναι. Υπάρχει η δυνατότητα να έχουμε εξειδικευμένους προσθετολόγους, οδοντοπροσθετολόγους, για να επιμεληθούν. Υπάρχει η δυνατότητα να έχουμε σύγχρονες κλινικές, όπως είναι το Mediterranean, όπου οι άμεσοι συνεργάτες μας, οι αναισθησιολόγοι, μπορεί να διεκπεραιώνουν τέτοια πολύ ώρα χειρουργία, που είναι πρόκληση, με μεγάλη επιτυχία. Πόση ώρα διήρκησε αυτή η επέμβαση? 18 ώρες. 18 ώρες. Μάλιστα, και βλέπουμε, κυρία Νικολάου, και στις φωτογραφίες πώς ήταν ο κύριος και η φωτογραφία πώς είναι τώρα. Δεν ξέρω, ο ίδιος τι μοιράστηκε μαζί σας μετά και την επέμβαση και που είδε και το αποτέλεσμα. Ο ίδιος είναι πάρα πολύ χαρούμενος, διότι κατάφερε να επιβιώσει και από αυτήν την επέμβαση, γιατί ήταν μια πολύ δύσκολη, με μεγάλα ρίσκα επέμβαση. Και σκοπός αυτών των εξατομικευμένων εμφυτευμάτων και αυτού του τρόπου αντιμετώπισης αυτών των ογκολογικών περιστατικών είναι, εκτός από την αισθητική αποκατάσταση όσον το δυνατόν καλύτερα των ασθενών, είναι και η αποκατάσταση της λειτουργίας του στόματος. Δηλαδή να μπορεί να ανοίξει το στόμα, να το κλείσει και να φάει. Πράγμα που ο ασθενής διεκπεραιώνει με μεγάλη ευκολία πλέον. Κάτι άλλο που θέλω να αναφέρω, εκτός από τους γιατρούς, τους οποίους έχουμε αναφέρει, που συμμετείχαν σε αυτό το χειρουργείο, συμμετείχε και νοσηλευτικό προσωπικό, το οποίο ευχαριστούμε, και ιδιαίτερα τον κύριο Μάρα Μιχάλη, που ήταν δίπλα μας σε αυτό το δύσκολο χειρουργείο. Λοιπόν, κυρία Νικολάου, σας ευχαριστούμε πολύ. Κύριε, καλημέρα. Θέλετε κάτι να προσθέσετε? Εύχομαι να είναι μια καλή αρχή, ώστε να μπορούν οι συνάνθρωποι μας και πάσχοντες να αντιμετωπίζονται με ευχέρεια και επιτυχία στο χώρο μας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Πριν κλείσουμε, θα ήθελα να αναφέρω ότι αυτά τα εξατομικευμένα εμφυτεύματα κοστίζουν αρκετά λεφτά. Και επειδή ήταν και το πρώτο που χρησιμοποιούσαμε και έπρεπε να έρθουμε σε συνεννόηση με τον Οργανισμό Ασφάλισης Υγείας, θέλω να τους ευχαριστήσω για την τελική έκβαση, που βοήθησαν στο τέλος να βρούμε τον τρόπο να λύσουμε τα προβλήματα των διαδικασιών και να έχουμε στα χέρια μας αυτό το εμφύτευμα για να κάνουμε την επέμβαση. Και το οικονομικό είναι ένα θέμα, έχετε δίκαιο. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια.